Γεια σας παιδιά, GRFM εδώ και σήμερα είμαστε με τον Blast Dog. Γεια σας. Και σήμερα θέλω να μελετήσουμε το σπίτι μας στο Minecraft και το χωριό που βρήκαμε κατευθείαν μόλις μπήκαμε και κάναμε mining και βρήκαμε όλα αυτά τα πράγματα που βλέπετε. Πάμε. Λοιπόν, το πρώτο σπίτι όπως είδατε είναι η βίλα μας. Πάμε λίγο γρήγορα, Άγγελα. Είναι αυτό το ωραίο σπίτι. Αυτούς τους κρίσταλους τους βρήκαμε από το Ender Dragon, αλλά δεν αποθηκεύτηκε και βαριόμασταν να πάμε και τους πήραμε το Creative. Θα πάμε να πολεμήσουμε το Dragon, παιδιά, συγγνώμη που το πήρα από το Creative. Έχουμε εδώ τα chests, φούρνους μας που δεν τους έχουμε γεμίσει τίποτα. Ναι, έχουμε και από την άλλη τα ίδια. Από εκεί πέρα τι έχω, δεν ξέρω. Δεν έχουμε βάλει πολλά. Δεν έχουμε βάλει βασικά τίποτα. Έχουμε εδώ τα crafting table από την άλλη. Εδώ θα το φτιάξουμε. Μην παίρνεις το coal τώρα, μωρέ. Μισό. Καλά, χέρι έχει κι άλλο, αλλά... Αυτός παίρνει τα level πιο πολύ. Ναι. Πάμε κατευθείαν στον πάνω όροφο. Είμαστε στο σπίτι του Άγγελου, γι' αυτό μπορούμε να βάλουμε βίντεο. Πάμε κατευθείαν, είναι αυτό πάνω στο όροφος. Θα χτυπήσει κάνει στο κεφάλι του εδώ πέρα. Από εδώ είναι το δωμάτιό μου. Έχω κάνει διαβγικωμένο χαλί, μου αρέσει πάρα πολύ.